Πήγα ένα σεμινάριο εγώ. Πήγα ένα σεμινάριο το Σαββατοκύριακο μου πέρασε. Πήγα ένα σεμινάριο για τον Αφιένα. Ήταν ουσιαστικά, εγώ είμαι της άποψης ότι η υπερανάλυση δεν κάνει καλό. Όταν υπεραναλύουμε κάποια πράγματα... Μπορώ να φανταστώ πολλές περιπτώσεις που είναι να έρθει κάποιος να σου πει θέλω δουλειά μόνο στον Α3. Λίγο... Ο κολλάρος μόνο κακό μπορεί να κάνει. Μόνο κακό μπορεί να κάνει. Και πάλι μια ερώτηση που λαμβάνω πολλά συχνά, αν πρέπει να βάλω κολλάρο, αν μπορώ να Αφιένα μου, αν είχα κάποιο ατύχημα. Μιλούμε πάντα για τον μαλακό των κολλάρων. Ναι, ναι. Και πάντα λέω τους, όχι, είναι μόνο κακό θα σου κάνει. Γεια φίλε μου. Τι γίνεται, καλά εσύ. Κάμε ένα μικρό break την εβδομάδα, δεν κάναμε. Να μην Έχεις τίποτα ενδιαφέρον την εβδομάδα που πέρασε? Τα ίδια. Έχουμε ίδιες συζητήσεις. Πάλι πάμε ξανά γιατί συζητήσαμε πάλι γιατί το ρεύμα είναι η λύση των παντών. Κάμαμε έτσι ξανά τις συζητήσεις με τους ασθενισμούς, αλλά τους καινούργους που ήρθασαι. Λαλείς το συχνά. Συχνά, γιατί έχουν το απορία. Φαίνεται τους παράξενο ότι δεν τα έχω δάμε. Δεν δουλεύω με μηχανήματα και λάλλον σου είναι καλά. Δηλαδή, τα πράγματα είναι καλά, είναι καλά. Πρέπει να τα κάνουμε, πρέπει. Και έχουμε τις συζητήσεις, αλλά ξέρεις, κάθε φορά που να ανοιχτεί το θέμα, συμπεριφέρουμε, ναι, πάντα και πρώτη φορά και είναι έχει θέμα. Είναι ότι είναι κουραστικό. Εσύ είπε μου. Εγώ μια χαρά και εγώ είχα πήγα σεμινάριο εγώ. Πήγα ένα σεμινάριο το Σαββατοκύριακο μου πέρασε. Πήγα ένα σεμινάριο για τον Αφιένα. Θα συζητήσουμε αν θέλεις. Ήταν έτσι... Είμαι λίγο ντεμή για το πόσο καλό ήταν. Γιατί ξέρεις, εγώ ασχολούμαι μόνο με τον Αφιένα. Κυρίως με τον Αφιένα, όχι μόνο. Ασχολούμαι κυρίως με τον Αφιένα. Οπότε πήγα να δω τι είναι το σεμινάριο. Πόσα σεμινάρια ας πούμε κάνεις στον χρόνο για να Αφιένα? Ή έχεις κάτι συγκεκριμένο ή νιώθεις ότι να πάεις... Άμα να σου αρέσει κάτι καινούργιο που να δεις. Όχι, άμα τον ομιλητή είναι κάτι... Είναι ωραία τα πράγματα που λέει, παρακολουθήσω λίγο τη δουλειά του και αρέσει και μου πάω. Δεν έχει να κάνει με το αν είναι Αφιένα ή κάτι άλλο. Είναι το χειρότερο πράγμα, να καρτεράς σεμινάριο που θέλεις να πάεις να δεις. Δηλαδή, άμα είσαι και ένα συγκεκριμένο τύπο που θέλεις να πάεις να δεις. Και πάεις και λίγο έτσι, μ' άρεσε πολλά, εντάξει. Ναι, κοίταξε, εγώ στις παραπάνω φορές, τα παραπάνω από σεμινάρια που πάω, εντάξει, λίγο απογοήτευση τα παραπάνω. Όχι ήμουν πολλά καλά, αλλά τα παραπάνω είναι λίγο ψηλό απογοήτευση. Έκαμε εξωτερικό, είπες μου. Ναι. Τα παραπάνω που έκαμε εξωτερικό. Άρα, τι είδες εσύ έτσι, δεν έκαμε ακόμα σεμινάριο εγώ Κυπρό, αλλά πες μου έτσι λίγο... Εντάξει, το ένα σεμινάριο, εντάξει, ήρθαν δύο Έλληνες που ήρθαν για τον Αφιένα, ξαναήρθαν άλλη μια φορά Κυπρό. Ουσιαστικά... Πώς θωρείς το επίπεδο, εσύ γενικά, δεν μπορείς να το ελέγξεις. Όχι ρε, σίγουρα, αλλά επειδή είναι ο ομιλητής που μετά, αλλά εσύ γενικά πώς το είδες. Ναι, δεν μπορείς να τον ελέγξεις πριν. Σωστό. Θεωρείς λίγο τη δουλειά του που δουλεύει, τι έκαμε, μόνο τζίνα μπορείς να δεις. Ουσιαστικά ο ένας ομιλητής ήταν για τον Αφιένα βασικά και η άλλη μια κοπέλα ήταν για την κροταφογναθική, για την Γνάθο, τέλος πάντων. Και είχαμε το σεμινάριο, ένας έκαμε ένα κομμάτι για τον Αφιένα και άλλος έκαμε το άλλο κομμάτι για την Γνάθο. Εντάξει, είχα πολλούς ενδιασμούς. Αχ, θα πάω εγώ, αποφάσισα να πάω τελευταία στιγμή κιόλας, γιατί είχα χρόνο, κυρίως με τον χρόνο που έχω θέμα. Εκείνο που μου άρεσε βασικά κατά ακρίβεια, οι ομιλητές ήταν αρκετά καλοί. Απλά το είδος του σεμιναρίου, το πώς το εδομήσαν, θεωρώ ότι είναι λίγο άστοχο. Δηλαδή, ήμασταν πόσοι, καμιά 20 άτομα, να πω. Θεωρώ ότι παραπάνω εμπερδευτήκασαι παρά να βοηθηθούσε. Αχ, όχι έτσι όντω. Γιατί, να σου πω ρε, ήταν ουσιαστικά, εγώ είμαι της άποψης ότι η υπερανάλυση δεν κάνει καλό. Όταν υπεραναλύουμε κάποια πράγματα... Και δεν έχει τέλος ρε φίλε, δηλαδή απλά κάθομαστε και ασχολείσαι με το κύτταρο, με το... Δεν ξέρω, πιάνεις και κάνεις τα εισέκτη όλα τα κομμάτια που γύρω που τον Αφιένα, αλλά δεν καταλήγουμε και που στο τέλος. Ακριβώς, και νομίζω παραπάνω μπερδεύει, ιδίως έναν νέο φοιτητή ή έναν νέο που ξεκίνησε τώρα, παραπάνω μπερδεύει παρά να βοηθήσει το πράγμα. Ας πούμε, κάνουμε ανάλυση πώς να ψηλαφίσουμε
τον Α1, τον Α2, τον Α3, τον Α4 και πώς να κάνουμε θεραπεία ψηλαφώντας τον. Που δεν έχει καμία σημασία τώρα αν θα κάνω κινητοποίηση στο Α3 ή στο Α4. Αφού και να κινητοποιήσεις τον Α3, ας πούμε, για παράδειγμα, ή τον Α1, για παράδειγμα, και να τον ακινητοποιήσεις, πάλι χρειάζεσαι ο Α1 να κινείται καλά με τον Α2, το Α2 και τον Α3. Κινητοποίηση είναι manual με το χέρι μας, παθητικά. Ναι ρε. Ψηλαφιτά. Εννοείς να κάνεις μπροστά πίσω. Ναι, τούτο θα σου. Ότι εννοώ, και ο Α1 δεν κινείται μόνος του στον αέρα. Αφού θέλεις και τον Α1 και τον Α2 και τον Α3 να κάνουν έτσι μια όμορφη συνεργασία. Τώρα... Εδώ κάνω ένα παράδειγμα. Εδώ σαν παράδειγμα ότι εντάξει, τα είχαμε ανάλυση πώς να κάνεις πώς διατείνονται οι συνδέσμοι και γιατί και πότε πρέπει να κάνουμε το ένα και πότε πρέπει να κάνουμε το άλλο. Πράγματα τα οποία εμπερδεύαν τον κόσμο. Γιατί δεν έχουν και τόση σημασία και επειδή κάποιος που τα θεωρεί πρώτη φορά, κάποιος που δεν τα δούλεψε ποτέ του, λέει σου, οκ, άρα πρέπει να κάνω το πράγμα, αν έχω το πρόβλημα. Αν έχω το άδειο πρόβλημα, πρέπει να κάνω το πράγμα. Πρέπει να κάνω το τεστ, πρέπει να κάνω την... Και εμπερδευκούμαστε. Δηλαδή, πολύ υπερανάλυση. Πέμουν ένα σεμινάριο έτσι... Άρα, τούτο ήταν ένα παράδειγμα. Πέμουν ένα σεμινάριο έτσι που επίες, που ήταν για τον Αυχέναν και θεωρήσες το έτσι... Όπα, τούτο είναι πάρα πολύ καλό. Πώς ήταν δεδομένο, ας πούμε, εκείνο. Ή επί άλλο σήμερα, ας πούμε, για τον Αυχέναν που ελάλες σου, ας πούμε, ανάλυες σου, εκεί ως πονοκεφάλαιο και στις μικρανίες. Ήταν πολλά specific, ανάλυες σου ξεκάθαρα αν έχεις η μικρανία πότε μπορεί να είναι, επειδή δεν είναι τίποτε δεδομένο, πότε μπορεί να είναι, που μπορεί να προέρχεται από ποιους μύες, από ποιες κινήσεις και είσαι και θεραπεία την οποία κάνει recommend. Πάλι σου λέει ότι ναι, πάρα πολύ recommend και είσαι και παραπάνω συζήτηση. Δηλαδή εσύ τι θα έκαμνες, εσύ πώς θα δουλεύκες τούτο, ή την τεχνική εγώ δείχνω σας τούτην, αλλά ξέρεις, μπορούμε να την κάνουμε έτσι ή μπορεί να την κάνουμε κι άλλος πώς. Πάρα πολύ ωραίο. Έχετε κάποιο άλλον τρόπο εσείς να το κάνετε. Που είναι έτσι λίγο πιο ανοιχτό, ήταν σε πιο φάση συζήτηση το σεμινάριο και δεν ήταν τόσο κλασικά. Εντάξει, καταλαβαίνω το βάλουν το και μόνο τις ώρες καμιά φορά και τις μέρες. Αλλά εντάξει, δεν μπορώ να παίρνω σεμινάρια τώρα και να κάνω βασική ανατομία. Να κάνουμε 3-5 ώρες βασική ανατομία. Γιατί κάνει ο μασιτήρας, ας πούμε. Ναι. Καλάβες. Θεωρώ ότι λίγο πάμε παρακάτω. Έχει τα τσάμε, όποιος θέλει μπορεί να τα θυκευάσει μόνος του. Αλλά ξέρει μπορεί να φάω 3 ώρες για να κάνουμε βασική ανατομία. Θεωρία. Ναι, ειδικά είναι πρώτη μέρα. Χάνεις τον κόσμο. Ναι, εντάξει, είναι κουραστικό. Προτιμά μου κάνεις μια ημέρα το σεμινάριο, να αντιθυκιώ. Και να σου τα πει κάτσετε τα στο σπίτι πριν να έρθεις. Στείλουμε ένα PowerPoint πριν την παρουσίαση, γιατί πρέπει να πάω 2 μέρες και μια θεωρία. Φουλ χάσιμο χρόνο. Ναι. Εντάξει. Εγώ δεν το θεωρώ σωστό. Δεν είναι κακό το ότι γίνεται. Όχι ρε, εντάξει. Εγώ θεωρώ το χάσιμο χρόνο, αν είναι σε ένα βασικό επίπεδο, το level 1 για παράδειγμα, ας πούμε, να πες να το βάλεις. Που την ώρα που τελειώνεις σαν φυσιοθεραπευτής, θεωρητικά ξέρεις το ρε φίλε. Αν δεν το ξέρεις, βάρ' του ένα PowerPoint του άλλου, κάμε του ένα quiz, ένα prerequisite πριν να έρθεις στο τόν, με ένα, ξέρεις, τέτοια τυπικό σκορ να πιάσεις 70% και να το πιάσεις, έλα στο σεμινάριο. Τέτοια τυπικό. Ακριβώς. Εγώ νομίζω τα σεμινάρια πρέπει να είναι έτσι τύπου πλέον, να συζητήσεις, όχι τόσο δείχνω σου κάμε, δείχνω σου κάμε, γιατί ας πούμε είχαμε τόσο πολλά τούτο. Έδειχνε μας κάτι, ένα τεστ ας πούμε. Πάμε να δοκιμάσουμε. Έδειχνε μας άλλο τεστ, πάμε να δοκιμάσουμε. Να, κατάλαβα. Έτυχε μόνο μια φορά το πράγμα, έτυχε μόνο μια φορά, μπορεί να ήταν το δεύτερο νομίζω σεμινάριο που κάναμε και μ' άρεσε. Για τους ίδιους ακριβώς λόγους και εγώ. Στα υπόλοιπα σεμινάρια που κάμα ήταν όλα πιο... το πράγμα που λέει εσύ, δηλαδή έκανα μια τεχνική πάντα recommended μέσα, δηλαδή σου έχεις πάντα να έχεις γκρίζες ζώνες, αλλά έχεις έναν τούτα που είναι λίγο πιο ξεκαθαρό τι μπορεί να είναι τούτο για να το χρησιμοποιήσεις την τεχνική, αλλά αν εσύ για παράδειγμα τι άλλα σεμινάρια έκαμες, ας πούμε έκαμες ξέρω εγώ manual therapy, άρα το manual therapy να μπορούσε να μπει πριν
την τεχνική. Ή το άλλο το σεμινάριο που έκαμε, μπορεί να πει, ίσως τούτη συζήτηση. Δηλαδή που λάθεις εσύ, είναι γύρω το διδάσκω, ξέρω εγώ, Μακκέντζι, μόνο Μακκέντζι. Δεν έχει τίποτε άλλο εκτός. Μπράβο. Να είμαστε λίγο πιο ανοιχτοί. Και από τη στιγμή που είναι πιο κλειστά σεμινάρια, ξέρεις, 10, 20, 30 άτομα, μπορεί να γίνει και τούτη συζήτηση. Δηλαδή είναι σεμινάριο των 60, 70, 80 άτομα. Που προσφέρεται το πράγμα, να ρωτήσει ο άλλος, να το αναλύσεις, να κάνεις case study της ώρας τσάμε, να ρωτήσει ο άλλος, να πει τη γνώμη του. Προσφέρουν τα πράγματα. Όχι πως δεν τα κάνουμε, κάνουμε τα τούτα. Ενώ δεν τα κάνουμε στο σεμινάριο μου πια. Απλά ήταν πολλά πιο, ξέρεις, to the point. Δηλαδή για το Α1 κάνουμε το πράγμα, για το Α2 κάνουμε το πράγμα, για το Α3 κάνουμε το πράγμα. Που στο τέλος της ημέρας είναι και λίγο λάθος να τα ξεχωρίζεις έναν. Για μένα τουλάχιστον. Θεωρώ ότι είναι λάθος. Δεν μπορώ να φανταστώ πολλές περιπτώσεις που είναι να έρθει κάποιος να σου πει θέλω δουλειά μόνο στον Α3. Να σου πει κάποιος, δεν θα σου πει κανένας. Όχι, θέλω να σου πω ο ασθενής δεν θα σου πει ποτέ. Ας σου πει όμως ένας γιατρός να σου στείλω έναν ασθενή και δε τον Α4, γιατί ο Α4 είναι καθόλου. Ναι, μα και ποτέ. Αφού είναι και δουλευκή έτσι το σώμα μας. Και ειδικά η σπονδυλική στήλη. Άτε ας πούμε να πεις σε κόκκαλα ας πούμε του χεριού να πεις εντάξει μπορεί το ένα ή μια η πλευρά ας πούμε είναι το radius, είναι το ούλνα για παράδειγμα που το φοράρ να έχει λίγο θέμα και να ασχοληθείς μόνο με μια πλευρά του καρπού. Άτε να το δω, πας στις κινητοποιήσεις, αλλά ειδικά πας στον αυχένα αφού λαδουλεύκουσεις segmental. Για μένα δεν έχει κανένα νόημα. Και ξαναλέω σου, είναι πολλά μπερδευτικό για τον φυσιοθεραπευτή που τα διδάσκεται, γιατί μπαίνεις σε το τρυπάκι είναι ότι για το τεστ είναι ο Α1, για το τεστ είναι ο Α2, για το τεστ είναι ο Α3. Πάμε να το δοκιμάσουμε νουλά, βρίσκει ένα ασθενή το οποίο έρχεται την επόμενη στο φυσιοθεραπευτήριο, δοκιμάζει τα παραπάνω, βγαίνουν θετικά ή αρνητικά, μετά πελαγώνει, χάνεται, λέει σου, Παναγία μου, ρε μα, τι κάνουμε δάμε. Και ειδικά του ατατές, ακριβώς, και ειδικά του ατατές είναι να τα κάνεις, πας σε μια κυρία που 50 κιλά, πάει να το κάνεις replicate, πας σε έναν άνθρωπο που είναι 120 κιλά, μπορεί όντως κοινό να θετικό και να σου φτιάχνει αρνητικό μόνο και μόνο επειδή είναι πιο... Μικρή σημασία, δεν χρειάζεται να ξεχωρίσουμε 1, 2, 3, 4 και ότι αν είναι τούτο, να κάνουμε τη θεραπεία. Γιατί μπερδεύεται και ο ασθενής και είναι πολλά κουραστικό, μπερδεύεται και ο φυσιοθεραπευτής και είναι πολλά κουραστικό για τον ασθενή. Να σκέφτομαι έναν ασθενή και να του κάνεις 15 τεστ για τον αυχένα. Ρε παιδιά, κύριε Λέησο. Και στο τέλος είναι να σου πει, δεν μπορείς να του απαντήσεις σε κάτι τέτοια συγκεκριμένο. Στο τέλος είναι να σου πει, ρε φίλε, δεν ξέρεις να μου απαντήσεις. Έχει μια ώρα που ψηλά φας, ας πούμε, να σου πει, και στο τέλος δεν έκαμε τίποτα. Ακριβώς. Ναι, εντάξει. Έχει έτσι σεμινάρια. Αβερέγω, ας πούμε, πόσα σεμινάρια έκαμε που τον καιρό που είσαι Κύπρο. Στην Κύπρο εννοώ. Στην Κύπρο είναι κάμα πολλά. Στην Κύπρο 2 έκαμα. Δηλαδή, οκ. Όχι, έκαμα 4, sorry. Έκαμα στην Κύπρο. Αλλά εντάξει, είναι μικρά σεμινάρια της μέρας συνήθως. Μια μέρα, 2 μέρες, μικρά σεμινάρια. Εντάξει, γενικά δεν πάω με πιο μεγάλα σεμινάρια. Συνήθως είναι και μέσα στις 2 με 3 μέρες τα σεμινάρια που πάω. Μα έτσι είναι, είναι Παρασκευή Σάββατο Κυριακή. Τώρα να πω ένα για το ισχύο που να πάω τώρα. Πάλι στο εξωτερικό, αλλά συνήθως στο Βέλγιο, τώρα δεν θα πάω. Έχει κάνει σε πολλές χώρες. Έχει σε διάφορες χώρες τόσο, να διαλέξω μια χώρα να πάω που με βολεύει και ανάλογα με τις ώρες και τα... Άρα παραπάνω μειοσκελετικά, τούτα τα... Μόνο μειοσκελετικά. Με αφορά οτιδήποτε άλλο εμένα, ούτε θέλω να ασχοληθώ με οτιδήποτε άλλο. Τώρα σε κανένα... Όχι, ρωτώ σε γιατί την μοναφιά μπορεί να μου πεις ότι μπορεί να κάνεις για, ξέρω εγώ, vestibular, για vertigo, για έτσι πράγματα. Άλλο πράγμα, εντάξει. Είναι τέλος διαφορετικό να μοναφιά να γύρω. Πολλά σοβαρά. Όχι, εννοώ επειδή είναι πάλι του κεφαγιού. Του κεφαγιού, αλλά είναι άλλο πράγμα. Είναι πολλά δύσκολο. Πολλά συγκεκριμένα, πολλά δύσκολα. Θέλει και πολλή συνεργασία με τον ασθενή Gino. Gino είναι πολλά δύσκολο γιατί πάλι θέλει. Δεν μπορείς να κάνεις και πολλά πράγματα. Διάσκει πράγματα του ασθενή, αν δεν τα κάνει, αν δεν τα εφαρμόσει, αν δεν τα κατανοήσει σωστά, μια τρύπα μες στο νερό. Ναι, άσε που αν κάνεις τη διάγνωση λάθος
κάνουν τα συμπτώματα του να γίνονται 100% χειρότερα. Όχι ρε, μπέρδεμα μεγάλο. Δύσκολο νομίζω δεν ξέρω στην Κύπρο κάποιον να κάνει το πράγμα. Έχει κόσμο όμως με ήλιγκο, πολύ κόσμο με ήλιγκο. Δεν ήξερα κάποιον. Food for thought για τους φοιτητές. Για τους φοιτητές, ναι. Για αιθουσιαίο σύστημα, για ζαλάδες, ηλίγκους, πολλά καλό, δύσκολο, θέλει πολύ θκεύασμα και δύσκολη ασθενής. Δύσκολη ασθενής, η αλήθεια, γιατί θέλουν πολύ προσοχή. Σηκώνει λάθη βασικά. Όχι σηκώνει, και με το παραμικρό ενοχλούνται. Ακόμα μια λάθος κίνηση να κάνεις, μια λάθος άσκηση να δώκεις, να σε ενοχλήσει. Αφού και εμένα, άμα να έρθει κάποιος που να έχει ήλιγκο, μάλλον όχι να έχει ήλιγκο, μπορεί να μου πει, έχω να δω μες στη φόρμα που να του στείλω ότι ξέρεις, είχαν επεισόδια ήλιγκο ας πούμε στο παρελθόν, λέω εγώ απανάγια, θέλω να δω την άσκηση, δεν μπορεί να γίνει τώρα όμως, σκέφτομαι το ξεδιπλά και τριπλά ας πούμε κάθε φορά. Δύσκολο. Αλλά έτσι, οκ. Εσύ πώς θα δομούσες έναν καλό σεμινάριο? Φίλε, οκ, έναν καλό σεμινάριο. Για τον αυχένα, ας πούμε, ή γενικότερα. Για οτιδήποτε μυοσκελετικό. Μπορεί για τον νόμο, μπορεί για τον αγώνα, μπορεί για το... Ακού να δεις. Ένα καλό σεμινάριο για μένα έπρεπε να μπορεί να δώσει του φυσιοθεραπευτή πολλές επιλογές. Εντάξει. Δηλαδή, έχεις, ας πούμε, αν θα μιλήσουμε τώρα ας πούμε, για το ισχύο. Εντάξει. Να πρέπει να καταλάβεις, αν είναι να κάνεις μια κίνηση με το ισχύο, πώς, όχι πας σε κάθε, ας πούμε, έχεις impingement, έχεις labrum tear, έχεις, ξέρω εγώ, TFL pain. Ενώ αν τα πιέστουν τα τρία και αρκεύκεις και κάνεις ξεχωριστές θεραπείες, 100% ξεχωριστές θεραπείες για το καθέναν, κάπου λίγο ψιλοχάνεις το. Λίγο ψιλοχάνεις το. Πρέπει να καταλάβεις σαν φυσιοθεραπευτής πώς λειτουργεί η άρθρωση γενικά, τι γίνεται πάνω από το ισχύο, τι γίνεται κάτω από το ισχύο και πώς τα βάλεις τούτα ούλα μες σε μια εξίσωση. Πιστεύω τα σεμινάρια που ήταν κάπως έτσι έπαιζαν πάρα πολλά και με τα cues, με το πώς εξηγούσες την άσκηση στον ασθενή. Δηλαδή, που είναι κάτι που πιστεύω είναι πολύ σημαντικό. Γιατί αν κάτσεις να πεις σε έναν ασθενή σήκω το πόδι σου πάνω, απλά μπορεί να σημαίνει ένα πράγμα για εκείνο. Αν του πεις φαντάστου ότι πιέζεις το πόδι σου μακριά και μεγάλος το πόδι έτσι όσο πιο μακριά μπορείς και κράτα το όσο πιο μακριά γίνεται σαν να ανεβαίνεις πάνω, σαν να κάνεις τούτη την κίνηση. Απλά σκέφτηκα κάτι τώρα και λάλλω το έτσι. Είναι πιο likely να ενεργοποιήσεις ένα muscle group που μπορεί να μην είναι τόσο δεδομένο για τον ασθενή ότι να το ενεργοποιήσει, που μόνος του. Επειδή είμαι σίγουρος ότι είχε σε πάρα πολλούς να βάλουν τον ασθενή τους να κάνουν μια άσκηση και να του πούσουν νιώθεις, ξέρω εγώ, το γλουτό σου, ναι. Σου πει άλλος, όχι, καμία σχέση. Νιώθω, ξέρω εγώ, τον τετρακέφαλο, να πούμε. Κάτι τέτοια διαφορετικά. Είναι τα πιο συχνά λάθη που γίνεται από φυσιοθεραπευτές. Είναι τα πιο συχνά λάθη ότι δεν υπάρχει κατανόηση του προβλήματος πρώτον και των ασκήσεων δεύτερο. Ναι. Έτσι, βοηθήσε με πάρα πολλά εμένα, τουλάχιστον έτσι, τα cues, για να κάνω και τα δικά μου τα cues. Ναι, πάρα πολύ. Συμφωνώ. Πρέπει να δίνονται σωστά οι ασκήσεις για να μπορεί και ο άλλος να σκάει μόνος του, να εκτελέσει μόνος του και να ξέρει και τι κάνει. Ναι. Και συμφωνώ ξανά ότι είναι πολύ σημαντικό να καταλάβει ο ίδιος. Δεν χρειάζεται να το καταλάβει με ακρίβεια. Κάπου στο περίπου να το εξηγήσει έτσι λίγο λαϊκά, να καταλάβει τι έχει, για να καταλάβει τι κάνει λάθος και προκαλεί τον πόνο. Ναι. Ούτε με δύσκολους όρους, απλά πράγματα κατανοητά. Πώς εσύ πάλι να κάνεις ένα χειρουργείο και να είσαι ο γιατρός, να μπούμε δαμέ, να σύσουμε δαμέ, Ναι. απλά κατανοητά πράγματα να ξέρει και ο άλλος τι κάνει. Το πράγμα. Ναι, πάρα πολύ. Το ίδιο και με ασκήσεις, ότι να κάνουμε το πράγμα για να πετύχουμε το τάδε outcome, ας πούμε, που έχουμε. Ακριβώς. Και το ίδιο ισχύει και ο Ναυχένα, ας πούμε, τον που πάμε πίσω, ας πούμε, στο Ναυχένα. Δηλαδή, αν να κάνεις μια
άσκηση για τον αυχένα. Πάρα πολλές φορές, ειδικά τα άτομα που έχουν πάρα πολλά tensed δάμε πάνω, μπορεί δυσκολεύκονται. Σε όλες τις κινήσεις να νιώθουν μόνο ένα μικρό γκρουπ και να μην μπορούν να βγάλουν. Όχι απλά, μπορεί να σε ενοχλήσει πολλά. Ναι, σε όλες τις ασκήσεις. Δηλαδή, το πιο κλασικό παράδειγμα που έχω εγώ, ας πούμε, εγώ βάλω μια κλασική άσκηση σε έναν αυχένα. Λέω του να κάνει κοιλιακούς. Εντάξει. Έρχεται την επομένη, είμαι χειρότερα. Έκανα κοιλιακούς, δεν μπορώ να σηκώσω το κεφάλι μου, πιάστηκα παντού. Να βάλεις τους κοιλιακούς για τον αυχένα. Ναι. Ναι, οκ. Γιατί ο στενοκροτομαστοίδης δουλεύει. Ναι, όχι, πολλά σωστά. Έρχονται την επομένη και πονώ πάρα πολλά, έγινα χειρότερα, δεν θέλω να ξανακάνω κοιλιακούς. Αν δεν το κάνω, να πονήσει την πρώτη φορά, να πονήσει τη δεύτερη, να πονήσει την τρίτη. Το θέμα είναι ότι μετά από 2-3 εβδομάδες το πράγμα δεν πρέπει να σε ενοχλεί. Πρέπει να γίνει, να το κάνεις normal. Εκεί δεν μπορείς να σηκώσεις το κεφάλι σου που κάτω στο πάτωμα. Ναι. Αν δεν μπορείς να κάνεις το απλό το πράγμα που σε έβαλα, ό,τι και να σου κάνω, δεν θα μπορείς να κάνεις. Να σε πονεί, ό,τι και να κάνεις. Τι σε έβαλα, απλά έβαλα να κάνεις κοιλιακούς και να σηκώσεις το κεφάλι σου από πάτωμα. Ενοχλείσαι, καταλαβαίνω ότι σε ενοχλείσαι. Πρέπει να το καταλάβεις και εσύ ότι είναι normal να σε ενοχλεί. Αλλά είναι μια κίνηση που πρέπει να κάνεις μες στην καθημερινότητα. Ναι, είναι κάτι που κάνεις anyway. Ναι, πόσες φορές σηκώνεσαι average, ας πούμε, που το κρεβάτι είναι που τον καναπέ μου. Απλά αν δεν σηκωθείς μια φορά, θα σηκωθείς 20. Ναι. Εντάξει, αλλά για να μην μπορείς να το κάνεις. Ας σε ενοχλεί τούτη απλή άσκηση, σημαίνει ότι συνέχεια θα έχεις ενοχλήσεις. Οπότε πρέπει να το καταλάβει και εκείνος όπως του το εξηγώ και τον λόγο που το έβαλα να το κάνει. Γιατί η πρώτη ερώτηση μου βάλουν όλοι, ναι, να κάνω κοιλιακούς για τον αυχένα, γιατί. Αλλά είναι πολλά θεωρώ το βασικό. Είναι πάρα πολλά βασικό. Πάρα πολλά βασικό. Γιατί ξέρεις, έχει φορές που αν θέλεις να κάνεις, ας πούμε, θέλεις να δουλέψεις με flexion, με κάμψη του αυχένα, για παράδειγμα, αν κάνεις καθαρά κάμψη του αυχένα, μπορεί να τον κάνεις ακόμα πιο χειρότερα τον ασθενή, γιατί δούλεψες μόνο με κάμψη, ενώ τώρα δουλέψεις έτσι λίγο πιο γενικά, τουλάχιστον στην αρχή. Ναι, λίγο πιο λειτουργικά, είσαι πιο... Ξέρεις, είναι πιο περίπλοκες ασκήσεις. Τώρα το βάλω στο κρεβάτι να εξέχει το κεφάλι του. Να κάνει flexion, extension. Με τίποτε, εντάξει. Φίλε, είναι περίεργες ασκήσεις, δεν θα τις κάνει ποτέ στο σπίτι και μπορεί να το προκαλέσουν και ενόχληση και ούτε καταλάβει τι κάνει. Ναι. Οπότε προτιμώ πιο λειτουργικές, πιο basic ασκήσεις που πολλές φορές είναι και πιο focus καμιά φορά. Ναι. Και αν κάποιος, ας πούμε, κάνει... αν κάνει και γυμναστική, ας πούμε, τόσο συγκεκριμένος άνθρωπος στο γυμναστήριο, μπορεί να του πεις μπορεί να το κάνει integrate τον αυχένα με τη γυμναστική του, που να μην το θεωρεί καν ότι κάνει φυσιοθεραπεία. Δηλαδή μπορεί να του πεις, ας πούμε, κάνει στήθος πάγκο, για παράδειγμα, και απλά το κεφάλι σου να μην το να κουμπά κάτω. Για την ώρα που κάνεις τις επαναλήψεις. Μα και τούτο, κάτι. Πόσες φορές πήγες ένα γυμναστήριο και λαλεί σου όποιος έχει πρόβλημα με τον αυχένα του να βάλει μαξιλαράκι. Γιατί να βάλει μαξιλαράκι, ρε? Όχι, καμία σχέση. Άρχισε να το κάνει εικονικά. Ή τον παγιοκολλάρον, τόσο παγιοκολλάρος. Άλλο θέμα. Και έτυχε μου να δω σε γυμναστήριο. Ας πούμε, ξέρεις άτομα που να έρχονται γυμναστήριο με τον κολλάρον και λέω, ρε φίλε, κάνεις τα όλα σωστά εκτός τον κολλάρο. Ο κολλάρος μόνο κακό μπορεί να κάνει. Μόνο κακό μπορεί να κάνει. Και πάλι μια ερώτηση που λαμβάνω πολλά συχνά, αν πρέπει να βάλω κολλάρο, αν μπορώ να αυχένα μου, αν είχα κάποιο ατύχημα. Μιλούμε πάντα για τον μαλακό των κολλάρων. Ναι. Και πάντα λέω τους, όχι, είναι μόνο κακό θα σου κάνει. Αν θες, λέω τους, μπορείς να το βάλεις για 1-2 ώρες, αν πονείς πολλά για να σε ξεκουράσει λίγο, μέχρι εκεί. Δηλαδή, όσο παραπάνω το βάλεις, αν το βάλεις για 2 εβδομάδες, ας πούμε, συνεχόμενα, θα σου κάνει δισκαμψία, θα σου κάνει. Απλά την ώρα που να τον ευκάλεις, όλα γίνονται πολλά πιο περίπλοκα. Ακριβώς. Δυστυχώς γίνονται όλα πιο περίπλοκα. Το είδαμε και με η ζώνη της μέσης. Τα πάντα. Ό,τι ακινητοποιεί, να ξέρετε, δεν κάνει καλό. Ό,τι ακινητοποιεί αρθρώσεις, σε βάθος χρόνου θα κάνει ζημιά. Ακόμα και το πιο απλό το κολλάρο, ας πούμε. Και το το Impress. Καλά, εκείνο είναι... Καλά, εγώ νομίζω ότι δεν το χρησιμοποιεί πολλοί κόσμος. Όχι το κλατσάκι, τον Impress. Ναι, κατάλαβα. Εντάξει, εκείνο για την υπογονατίδα μου λαλείς. Ναι. Εκείνο θέλω δεν κάνει τίποτα. Δεν κάνει. Αλλά η καρτέρα είναι το κράτος σου να το κρατάς. Και το πράγμα είναι... Εντάξει, που εκείνο δεν θα πάει τόση ζημιά όσο τα υπόλοιπα, γιατί είναι πολλά πιο μικρή κίνηση. Ναι, επειδή δεν κάνει τίποτα.
Μάλιστα, νομίζω αυτά για τα σεμινάρια να ξέρουμε να θυκιαλέουμε. Όχι, βασικά δεν είναι το θέμα τα καλά σεμινάρια. Όλα είναι καλά τα σεμινάρια. Και τα κακά είναι καλά και τα καλά είναι καλά. Γιατί βάλω στο στάνταρ. Πάλι κάτι μαθαίνεις, πάλι κάτι θωρείς και τα σωστά και τα λάθη όλα θωρίστα. Απλά να θυκιαλέουμε σεμινάρια με σωστή δομή. Εντάξει, να μην πάμε απλά σεμινάρια για να γυμώνουμε τις ώρες και το... Ναι, γιατί είναι χάσιμο χρόνο, χάσιμο λεφτό, χάσιμο στο τέλος μπερδεύκους σε παραπάνω, ενώ... Ναι, μπαίνεις σε μια τρία και μπερδεύκεις. Και ξέρεις, έχει και σεμινάρια που μπορεί να είναι καλά, αλλά να μην σου κάνουν εσένα. Δηλαδή... Μπορεί, ναι. Μπορεί να μην συμφωνεί. Όχι ότι είναι λάθος. Μπορεί να κρίνεις ότι εσύ θέλω να κάνω το, θέλω να κάνω κάτι άλλο. Ναι, ενώ να μην σου τερκάζουν εσένα στη θεραπεία σου. Στη θεραπεία σου, δηλαδή... Αν εσύ θεωρείς άτομα, ξέρω εγώ, της μέσης τρίτης ηλικίας και πάνω και κάνεις ένα σεμινάριο για μωρά, ενώ που για τον πόνο στον αυχένα για τα μωρά, προφανώς δεν θα πάει να το πιάσεις και το σεμινάριο να το βάλεις σε πιο μεγάλες ηλικίες. Οπότε νομίζω αυτά. Αξιομάκτα, θα πω στο επόμενο.